Επίσης, μέσα στην Μητρόπολη υπάρχει και η άρνακα του Αγίου Γρηγορίου του Πέμπτου, ο οποίος απαγχωνίστηκε στην Κωνσταντινούπολη από τους Τούρκους 10 Απριλίου και βλέπουμε είναι και η ιερή εικόνα δίπλα και εδώ δείχνουν πάνω η άλλη εικόνα τον απαγχωνισμό του στην πύλη, η οποία δεν έχει ανοιχτεί στην Κωνσταντινούπολη ποτέ πια από τότε που απαγχωνίστηκε. Εδώ βλέπετε πάρα πολλά τάματα πιστών, χρυσά, αργυρά, με ημιπολίτιμους λίθους, τα τρία μετάλλια, αργυρό, επάργυρο και χάλκινο, καθώς σταυρό και εγκόλπιο του Μητροπολίτου Μαραθώνου Κύριου Μελτώνος, εγκόλπιο του Μητροπολίτου Κορονίας Παντελεήμονος με την Παναγιά επάνω. Εδώ είναι η καταπληκτική εικόνα των Νοσμάλιτων, ο Πύργιακο Δημητρίου Κουμπάρη, αρχιερατικά εγκόλπια και σταυροί. Επίσης το μεταξωτό μανδύλιο του Αρχιεπισκόπου Αθηνών Δωροθέου Καταρά, η κομποσκήνη του Κύρου Ιερονύμου του Πλούτου. Βλέπουμε τα εγκόλπια του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Κύριου Ιερώνυμου του Δευτέρου. Καθώς και την αρχιερατική μήτρα και Ιεράβοδο, την επισκοπική, του Επισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Κύριου Χριστοδούλου του Πρώτου. Εδώ κάτω τι βλέπουμε? Εδώ είναι το Ιερό Ευαγγέλιο σε χρυσό και σμάλτο, αργυρόδετο και επιχρυσωμένο από πάνω, που δείχνει τη φιλοξενία του Αβραάμ. Και πιο κάτω άλλα μικρά αργυρόδετα Ευαγγέλια με τη Σταύρος του Χριστού, την Ανάσταση. δεν είναι Ανάσταση. Ο μεγάλος επιτάφιος, φτιαγμένος χρυσοκέντητος το 1847 εις Βιέννη, στη Βιέννη λοιπόν, από πάρα πολύ καλές τεχνίτρες. Κοιτάξτε τι όμορφος φτιαγμένος που είναι για την Ιερά Μητρόπολη των Αθηνών. Πάμε. Και εδώ φυσικά βλέπετε το Ιερό Βαπτιστήριο του Μοντάριο, προσφορά Δέηση της Αμαρίας των Μιλοπούλων, με υπέροχο μοντάριο, με τέλος ενσώψεις, πετρού. Βλέπουμε πράσινο μάρμαρο, κόκκινο, κίτρινο και φυσικά το λευκό. Αρχιερατικά άμφια και επιγονάτια, όλα χρυσοκέντητα, με πολύτιμους λίθους και μήτρες φυσικά χρυσοκέντητες. Βλέπουμε και αρχιερετική ράβδα.